Τα μπισκότα Βιολάντα τα ξέρετε? Βεβαίως. Σας αρέσουνε? Ναι. Τρώτε? Δεν πρέπει να τρώω πολλά γιατί έχω ζάχαρο. 2. Είναι 3, αλλά δεν πειράζει. 3. Πολύ σωστή. Πόσα εργοστάσια έχουν τα μπισκότα Βιολάντα? 2, 3 ή 1? 3 θα πω. Πάρα πολύ σωστά. Να πούμε εδώ fun fact. Τα 2 είναι στα Τρίκαλα Α, ωραία. και το 1 είναι στη Λάρισα. Α, μια χαρά. 2. Είναι το 2, είναι 3, σωστά. Νομίζω έχει 2. 3. Μπράβο, κρατάτε δικιά της απάντηση. 2. Κάτι είπε και ο κύριος. Θέλετε να το πείτε εσείς? 3 πρέπει να είναι. 3. Είναι 3. Γεια σας, κορίτσια! Πόσα εργοστάσια έχουν τα μπισκότα Βιολάντα? 2, 3 ή 1? 3. 3. Πάρα πολύ σωστά. 3. Μπράβο, πολύ σωστός. 3. Πολύ σωστή, μπράβο σας. 3. Πολύ σωστά. 3. Πάρα πολύ καλή, μπράβο, διαβασμένη. Είναι 3 τουλάχιστον. Είναι σίγουρα 3, μπράβο. Προσέξτε. 3. Μπράβο! Το ξέρετε. Βεβαίως το ξέρω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ κοπέλα μου σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά, ήσταν φοβεροί. Να είστε όμορφες. Να είστε σαν τα μπισκότα.